στο Notting Hill! Καλημέρα λοιπόν, είναι Κυριακή. Είμαι χάλια, το ξέρω. Μην με βλέπετε τι θα πάω να κάνω τώρα αμέσως μπάνιο. Δεν είχα πολύ καλή μέρα χθες, γενικά έπεσα λίγο, αλλά δεν έχει καμία σημασία αυτό, γιατί σήμερα είναι μια νέα μέρα, στην οποία θα ανέβουμε μαζί. Λογικά θα έρθει και η Άννα Μαρία στο Λονδίνο. Η συγκάτοικός μου λείπει, γι' αυτό μπορώ και να κάνω γύρισμα σήμερα στο σπίτι, οπότε είπα να το εκμεταλλευτώ. Συνήθως κάνω τις Τρίτες ή τις Τετάρτες που δουλεύει στο γραφείο, γιατί τις υπόλοιπες μέρες δουλεύει από το σπίτι. Σήμερα λοιπόν λείπει, είναι Κυριακή, οπότε είπα να κάνω βλογκάκι. Δεν έχουμε μάθημα, προφανώς. Έχω να πάω γυμναστήριο, να κάνω κάποια γυρίσματα. Θα έρθει η Άννα Μαρία να πάμε μια βόλτα και θα ήθελα ιδανικά να μαγειρέψω μερικά πράγματα για να τα βρω μπροστά μου στην εβδομάδα, να τρώω σωστά, να έχω έτοιμο το φαγητό μου, να μην χαλάω λεφτά έξω σε φαγητό, γιατί είναι και πολύ ακριβό και πολύ αρθιγινό. Οπότε μία γουλιά καφέ, θα βάλω ένα podcast και θα μπω για μπάνιο. Ήδη τα βλέπω όλα καλύτερα. Ήδη έχεις κάνει like και subscribe. Αν δεν έχεις κάνει, νομίζω ότι αυτή είναι η στιγμή σου. Αυτή είναι η στιγμή σου να γίνουμε φίλοι. Αληθινοί φίλοι subscribers. Κάντε ένα subscribe. Αποφάσισα πριν ξεκινήσω την ημέρα μου να πάω στο σούπερ μάρκετ για να έχω ξεμπερδέψει με τα ψώνια της εβδομάδας. Όπως βλέπετε παίρνω πάρα πολλά φρούτα και λαχανικά, γιατί ξέρω ότι τα πράγματα τα οποία αγοράζω από το σούπερ μάρκετ είναι και αυτά που θα φάω μέσα στην εβδομάδα. Εννοείται ότι θα πάρω και τα γλυκά μου, τα σνακ που χρειάζομαι, αλλά ξέρω ότι αυτά που θα ψωνίσω θα είναι μέσα στο σπίτι. Άργησα λίγο να ξεκινήσω γιατί η συγκάτοικός μου δεν είχε πάρει κλειδιά και ήρθε να πάρει κλειδιά, οπότε την περίμενα και πρώτη φορά πήρα λάθος τρένο. Φτάσαμε. Δεν σου είπα. Με πήρε η νοικοκυρά να πάω να της δώσω τα κλειδιά. Οκ, γυρίζω πίσω. Ξαναπάω στο τρένο και δεν έχει τρένο. Για μπανκ. Για μπανκ. Πάω με το άλλο τρένο, το ίδιο θα είναι. Και δεν ήταν. Εντάξει, δεν πειράζει. Οπότε πήρα 3. Αλλά τώρα δεν έχει σημασία αυτό, γιατί πού είμαστε? Είμαστε στο Notting Hill! Δεν έχει ξανάρθει καμία από τις δύο μας. Βλέπετε πίσω ήδη τα χρώματα. Ωραίος χρωματιστός δρόμος. Θα κάνουμε τη βόλτα μας. Θα πιούμε τους καφέδες. Έχω πάρει κολατσιό. Είδες τα χρώματα. Πίσω ρε, είσαι και στραβή. Αυτό εκεί. Η κοπέλα και ο κύριος με τον καφέ του. Μια χαρά. Έχουμε να πάμε για προπόνηση. Έχουμε δουλίτσα σήμερα. Δεν το πιστεύω ότι ήρθες. Είδες τι ωραία. Πάμε από εδώ εμείς χωρίς να ξέρουμε Όχι, που από εδώ πάμε. πάμε, είδα ταμπέλα. Να σου πω κάτι. Θα αποφάσισα σήμερα το πρωί μου το που ξύπνησα. 8 η ώρα ξύπνησα, 9 η ώρα αποφάσισα ότι θα έρθω Λονδίνο σήμερα.
σε Greek party, είναι Έλληνας. Όντως, παντού, Παντού. Τώρα θα δεις. Θα κάνεις Να φίλους. αρχίσω να παίζω, να τραγουδάω γύρω. Ναι, πάμε. 1, 2 και. Πάμε τώρα. Πες ένα τραγούδι. Τελικά. Σε θέλω. Τελικά μου λείπεις. Φαντάζεστε τώρα, κοιτάξτε, όλα αυτά τα σπίτια εδώ είναι τα χρωματιστά σπίτια. Και έρχονται όλοι αυτοί που βλέπετε, κοιτάξτε εδώ, και βγάζουν φωτογραφίες. Σκέψου να μένεις εδώ. Και κάθε φορά. Να είσαι στο παράθυρο. Να είσαι στο παράθυρο. Εκεί, να θες να κάτσεις σαν άνθρωπος. Εκεί στο παράθυρο. Όχι. Η Άννα Μαρία φωτογραφίες. Να σου πω κάτι. Αυτοί θα εύχονται να βρέχει. Ισχύει. Αυτοί μάλλον ευχήθηκαν και είχε κάτι ψηλόβροχα και θα μου γίνουν τα παπούτσια χάλια. Βρέχει σήμερα. Τέλος πάντων. Μπήκαμε σε ένα μαγαζί με vintage δεύτερο χέρι πράγματα. Για δοκίμασε γυαλί. Απλά αυτό νομίζω δεν είναι το νούμερό σου, πρέπει να μπει πιο κάτω. Είμαι σε καρνάβα. Τραβάς τόσο ωραία πλάνα. Να σου πω κάτι. Τι φλανάκι. Δεν κατάλαβες. Η καρέκλα του Νίκου του Τζον τρέμει. Ρε. Να σου πω κάτι. Μικέλ. Ένα τρενάκι στο Λονδίνο θέλω. Και Αθήνα κολονάκια και λιγέ. Ορίστε, είμαστε κολονάκι αυτή τη στιγμή. Περίπου κολονάκι. Πρόκειται για μια πολύ μεγάλη αγορά φαγητού, έχει τα πάντα, κρουασάν, gluten free, vegan, μακαρόνια, chicken nuggets, fish and chips, ένα ρουκάκι. Φίλοι subscribers, αν δεν έχετε κάνει subscribe, τώρα είναι η στιγμή να κάνετε. Μόλις ήρθαμε στο γυμναστήριο. Βλέπω κόσμο, δεν το περίμενα. Πιστεύω ότι το έχεις κλείσει πριβέ. Πέτυχα γιατί αποφάσισα να έρθω τελευταία στιγμή, οπότε... Είναι διόροφο στο δεύτερο όροφο το γυμναστήριο που να ανέβει στις σκάλες πρώτα, οπότε... Καφεδάκι. Ξέρετε γιατί παίρνω συνέχεια καφέ από το Pret. Έχω κάνει μια συνδρομή με 12,5 λίρες τον πρώτο μήνα και 25 από το δεύτερο. 25 λίρες το μήνα μπορείς να παίρνεις μέχρι 5 καφέδες την ημέρα. Are you ready? Are you ready? Yeah! Go! 2, 1, go! Πάμε βόλτα! Τελειώσαμε τις προπονήσεις μας, είμαστε κυρίες, ξανααλλάξαμε, είμαστε στην Oxford Street, γιατί εδώ είναι το γυμναστήριο που πηγαίνω εγώ, γιατί είναι κοντά στο πανεπιστήμιο. Περνάει και ένα κόκκινο λεωφορείο, να το! Και τώρα θα πάμε για ένα κρασί στο ποτάμι, αλλά πρώτα θα πάμε Chipotle Chicken που δεν έχει φάει ποτέ η Άννα Μαρία. Ξέρεις τι? Δεν μου θυμίζει κάτι. Μάλλον είναι Αμερικανιά, γι' αυτό το ξέρω εγώ. My friend, πώς γίνεται σε μία μέρα να έχουμε δει όλα? Ήρθαμε και Chinatown. Δηλαδή, τι tour είναι αυτό που κάναμε σήμερα μέσα σε μία Κυριακή? Περνάμε, πιστεύεις?
I love the way you're working. Don't take it easy. All right, check this. No. Sing it. Come on. No. Just I love it. And it sounds like this, doesn't it? I will get maybe a New Zealand. Sauvignon Blanc will be very peachy, very fruity. One of my favorite can be the I was gonna say Circumstance. that one. Yeah, can I have That's this my kind of favorite one? Sauvignon Yeah. Blanc we got. It's amazing. Yeah. Good. Τι καλό τρως? Λοιπόν, τρώμε creamy smoked cheese με chutney και μπαγκετούλα. Γαλλικότατα. Η ώρα του αποχωρισμού. Η ώρα του αποχωρισμού ελπίζω να σας ξαναδώ στις επόμενες 2 εβδομάδες. Ναι. Διότι σαν σήμερα πριν 2 εβδομάδες πρέπει να μαζί πάλι. Γυρίζω σπίτι κι εγώ, πάει 9 η ώρα, είναι 8:30. Επίσης η κάμερα δεν έχει μπαταρία, οπότε δεν θα μαγειρέψω σήμερα. Θα μαγειρέψουμε αύριο. Για τώρα, καληνύχτα. Πάω να φορτίσω την κάμερα γιατί από στιγμή σε στιγμή θα κλείσει και τα λέμε αύριο το πρωί. Καλημέρα ξανά, και αφού βγήκα για ένα πρωινό αερόβιο που κάνω σχεδόν κάθε πρωί, είτε περπάτημα είτε τρέξιμο, για να ξεκινάει η μέρα μου όμορφα και να μην είμαι από το πρωί που ξυπνάω στο κινητό και στον υπολογιστή, αποφάσισα να μαγειρέψω, να φτιάξω φαγητό που θα μου κρατήσει για 2 μέρες, έτσι ώστε να έχω υγιεινό, καλό φαγητό. Ό,τι ώρα πεινάσω, έβαλα μπιφτέκια με πατάτες και λαχανικά στο φούρνο και θα φτιάξω ένα μεγάλο μπολ από φρέσκια σαλάτα. Θα τα φυλάξω στο ψυγείο και θα έχω το φαγητό μου έτοιμο. Ελπίζω αυτό το βίντεο να σας άρεσε, να περάσατε καλά και να μην ξεχνάτε κι εσείς να φροντίζετε τον εαυτό σας. Αν μπορώ εγώ, σίγουρα μπορείς κι εσύ. Τα λέμε στο επόμενο βίντεο. Βουνό. Περπατάμε παράλληλα, κατάλαβες έτσι. Α, βίντεο. Ναι. Τραβάει. Α, τραβάει. Πολύ ωραίο πλάνο.